ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών. Μεταδίδομεν το πρώτον ανακοινωθέν του ελληνικού γενικού στρατηγίου. Ιταλικές στρατιωτικές δυνάμεις προσβάλλουν από τις 5ης και 30 πρωινής της σήμερον τα ημέτερα τμήματα προκαλύψεως της ελληνοαλβανικής μεθορίου. Οι μέτερε δυνάμεις αμήνονται του πατρίου εδάφους. Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Greek Army Trainer. Η σημερινή μας προβολή είναι ένα αφιέρωμα στις ηρωικές νίκες των προγόνων μας κατά τον πόλεμο του 40 ενάντια στον Ιταλικό φασισμό. Θα διηγηθούμε, θα πούμε πώς ήταν τα ιστορικά γεγονότα που διαδραματίστηκαν εκείνη την περίοδο. Θα τα αναφέρουμε, θα τα αναλύσουμε και θα αποδώσουμε τις μέγιστες τιμές σε αυτούς που θυσιάστηκαν για να ζούμε εμείς σήμερα ελεύθεροι και να φέρουν την πρώτη σημαντική νίκη κατά το άξονα εκείνη την περίοδο, καθώς αυτός προελάβει σε όλα τα μέτωπα στην Ευρώπη. Υπήρχαν ήδη αρκετές μέρες νωρίτερα αναφορές της Ιταλικής Πρεσβείας προς την κυβέρνηση των Αθηνών, οι οποίες ούτε λίγο ούτε πολύ ήταν απειλητικές προς την κυβέρνηση, οπότε ο Μεταξάς γνώριζε. Όπως έχει γράψει και στα απομνημονεύματά του στο ημερολόγιο του, την 25η Οκτωβρίου, λέει δεν έγινε επίθεση. Την 26η Οκτωβρίου ούτε σήμερα έγινε επίθεση. Άρα περίμενε, είχε κατά νου ότι κάτι θα συμβεί με την Ιταλία. Ήξερε, υπήρχαν ήδη αναφορές και άρχισε να προετοιμάζεται γι' αυτό. Την 28η Οκτωβρίου του 1940 ο Ιταλός πρέσβης, ώρα περασμένα μεσάνυχτα, μεταφέρθηκε με το όχημα της πρεσβείας στο σπίτι του Μεταξά. Από εκείνη τη στιγμή και μετά ακολουθούν ιστορικές στιγμές, καθώς όσα διαδραματίστηκαν ισοδυναμούν με αυτή του βασιλιά Λεωνίδα ενάντια στους Πέρσες, στις Θερμοπύλες. Στις 02 και 45 φτάνει το αυτοκίνητο του πρέσβη στο σπίτι του Μεταξά. Εκεί ο Ιταλός πρέσβης μεταφέρει ένα μήνυμα στο οποίο ζητάει από την ελληνική κυβέρνηση να δοθούν χώροι στρατηγικής σημασίας ώστε να περάσουν από εκεί τα Ιταλικά στρατεύματα χωρίς να παρενοχληθούν, και αναφέρει ότι δίνεται στην ελληνική κυβέρνηση 3 ώρες διορία ώστε να απαντήσει σε αυτό το αίτημα των Ιταλών. Η απάντηση του Μεταξά ήταν: λοιπόν, είμαστε σε πόλεμο. Τότε ο πρέσβης του είπε και προσπάθησε να τον καθησυχάσει ότι αυτό δεν είναι απαραίτητο. Και όταν ρώτησαν τον Ιταλό πρέσβη ότι ποια είναι αυτά τα σημεία στρατηγικής σημασίας μέσα στην ελληνική επικράτεια τα οποία χρειάζεται ο Ιταλικός στρατός για να περάσει, ο Ιταλός πρέσβης δεν ήξερε να απαντήσει. Στις 4:30 ο Μεταξάς μεταβαίνει στο Υπουργείο Εξωτερικών, όπου συναντάει τον βασιλιά Γεώργιο και τον στρατηγό Παπάγο. Μία ώρα αργότερα οι Ιταλοί περνάνε στο ελληνικό έδαφος. Ξεκινάνε δηλαδή να περνάνε μέσα στο ελληνικό έδαφος κατά τις 5:30. Ο Μεταξάς συγκαλεί έκτακτο Υπουργικό Συμβούλιο και ζητάει τις υπογραφές των Υπουργών για να προβεί σε επιστράτευση. Και λέει τα κάτωθι ότι αν κάποιος διαφωνεί μπορεί να παραιτηθεί. Θα υπογράψω πρώτος εγώ. Και προτού φτάσει να κουμπίσει το στυλό πάνω στο χαρτί, κάνει το σταυρό του και λέει: Θεέ μου, σώσε την Ελλάδα. Στις 6 ώρα πρώτες πρωινές ώρες η Αθήνα ξυπνάει από σιρήνες πολέμου. Όλος ο κόσμος ξεχύνεται στους δρόμους, πατριωτικός παροξισμός επικρατεί παντού, πάρα πολλοί παραιτούνται από τις δουλειές τους και με την υποστήριξη των εργοδοτών τους τρέχουν στα στρατολογικά γραφεία με άλλους πολλούς για να στρατολογηθούν και να μεταβούν στο μέτωπο.
Η επίθεση έχει ξεκινήσει μισή ώρα αφού λήξει το τελεσίγραφο, δηλαδή στις 5:30 το πρωί. Για όλη αυτή την έκβαση, εξ αρχής, ο Χίτλερ ήταν αντίθετος. Προτεραιότητα του άξονα εκείνη την περίοδος ήταν η Αίγυπτος και όχι η Ελλάδα. Ο Τσάνο όμως ξέχασε να ενημερώσει τον Μουσολίνι ότι ο Ρίμπερτροπ τον είχε ενημερώσει στις 8 Οκτωβρίου ότι τα γερμανικά στρατεύματα θα εισέλθουν στη Ρουμανία και ο Μουσολίνι, μην ξέροντας ότι τα γερμανικά στρατεύματα θα εισέλθουν στη Ρουμανία, θεώρησε ότι για άλλη μια φορά ο Χίτλερ τον παραγωνίζει, δεν τον υπολογίζει καθόλου και έτσι εντελώς εκδικητικά είπε τώρα θα του δείξω εγώ, δηλαδή τώρα θα δείξω εγώ πώς γίνεται, και διέταξε άμεσα στις 12 Οκτωβρίου να ξεκινήσει η επίθεση, να ξεκινήσουν οι προετοιμασίες για την επίθεση στην Ελλάδα. Άρχισε να συγκεντρώνει υπερβολικά μεγάλα ποσά ώστε να μπορεί να δωροδοκίσει πολιτικούς και στρατιωτικούς και να συγκεντρώνει τεράστιες δυνάμεις για να μεταβούν στην Αλβανία, την οποία την είχαν κατακτήσει προπολού. Ο Χίτλερ είχε προειδοποιήσει τον Μουσολίνι ότι αυτό είναι στρατηγικό λάθος, να επιτεθεί σε μια χώρα τον χειμώνα και σε ορεινό και δύσβατο έδαφος και ειδικά με έναν αντίπαλο που έχει όλη τη διάθεση να αμυνθεί. Καθώς φοβόταν επίσης και την αντίδραση της Βρετανίας. Γιατί αν εγκατασταθούν τα βρετανικά βομβαρδιστικά στην Ελλάδα, τότε θα μπορούν να βομβαρδίζουν το Πλοέστι της Ρουμανίας, όπου εκεί βρίσκονται οι πετρελαιοπηγές, οι οποίες ήταν ζωτικής σημασίας για τη διεξαγωγή των γερμανικών επιχειρήσεων. Όταν έμαθε ο Χίτλερ ότι επρόκειτο να επιτεθεί ο Μουσολίνι, βρισκόταν στο τρένο του με προορισμό το Βερολίνο και διέταξε άμεσα να σταματήσει το τρένο και να γυρίσει πίσω προς τη Φλωρεντία. Όταν έφτασε στη Φλωρεντία, ζήτησε αμέσως να δει τον Μουσολίνι και όταν ο Μουσολίνι τον αντίκρισε, του είπε «Φίρερ μου, προελάβνουμε». Όταν είπε αυτά τα λόγια, δεν ήξερε όμως ότι είχε να κάνει με έναν λαό ο οποίος αντί να πανηγυρίζει τη λήξη κάποιου πολέμου, πανηγύριζε για την έναρξη ενός πολέμου. Οι στρατιωτικές δυνάμεις κατά την έναρξη της επιχείρησης ήταν οι εξής. Ο στρατηγός Πράσκα είχε στην διάθεσή του 87.000 άντρες, 163 τεθωρακισμένα, 179 επιθετικά αεροσκάφη και 225 βομβαρδιστικά. Ο στρατηγός Παπάγος είχε στη διάθεσή του 50.000 άντρες, καθόλου άρματα και αντιαρματικά, 45 απαρχαιωμένα αεροσκάφη επιθετικά και 24 βομβαρδιστικά. Τα περισσότερα συστήματα που είχαμε ήταν του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και ο μόνος σύμμαχός μας ήταν το ορεινό έδαφος, οι οχυρώσεις που είχαμε εκείνη την εποχή και το κακό οδικό δίκτυο. Το σχέδιο της Ιταλίας ήταν ότι η μεραρχία Τζούλια, η οποία απαρτιζόταν από επίλεκτα τμήματα των Ιταλών αλπινιστών, να φτάσει έως το Μέτσοβο, το 25ο Σώμα Στρατού με τη μεραρχία Φεράρα και άλλες δύο μεραρχίες τεθωρακισμένων να φτάσουν έως τα Ιωάννινα και μετέπειτα τα τεθωρακισμένα μέχρι την Άρτα και η μεραρχία Σιένα να φτάσει ως την Ιγουμενίτσα και να εξασφαλίσει το νότιο άκρο των στρατευμάτων. Κατά τις πρώτες ώρες και ημέρες της επίθεσης, τα ελληνικά στρατεύματα υποχρεώθηκαν σε υποχώρηση και σύμπτυξη στο Καλπάκι. Ο Δαβάκης με 2.000 άντρες, απέναντί του είχε 11.000 άντρες της μεραρχίας Τζούλια αλπινιστών σε ένα μέτωπο 35 χιλιόμετρων και βάθος μέχρι το Εφταχώρι Καστοριάς. Και καθώς δεν υπήρχε δυνατότητα ανεφοδιασμού από τα Σέρβια Κοζάνης, ήταν πολύ δύσκολος ο ανεφοδιασμός των στρατευμάτων του Δαβάκη, σε 2 μέρες το μέτωπο κατέρευσε και η μεραρχία Τζούλια στις 3 Νοεμβρίου έφτασε μέχρι τη Βοβούσα,
όπου απήχε μόλις 20 χιλιόμετρα από το Μέτσοβο, όπου ήταν και ο αντικειμενικός τους σκοπός. Ο Παπάγος όμως, καθώς ήταν βέβαιος για τις κινήσεις των Ιταλών και οργανώνοντας πάρα πολύ καλά τις αμυντικές του θέσεις, η βροχή και η λάσπη ήταν ένα τεράστιο πρόβλημα και εμπόδιο στα δύσβατα δρομολόγια για τους Ιταλούς, καθώς τα άρματά τους κολούσαν, η μεταφορά εφοδίων ήταν πάρα πολύ δύσκολη, ακόμη και τα αλβανικά λιμάνια ήταν σε πάρα πολύ κακή κατάσταση και η μεταφορά εφοδίων και από εκεί ήταν ακόμα δυσκολότερη. Άρχισε να κολλάει η επίθεση της 25ης στρατιάς Κένταβρος, άρχιζε να κολλάει μέσα στην λάσπη του ορεινού όγκου της Πίνδου. Έτσι, με πάρα πολύ καλά οργανωμένες ενέδρες, παρέσυραν τα Ιταλικά άρματα σε ελώδεις περιοχές, όπου άρχισαν να κολλούν και τα εξολόθρευαν σιγά σιγά με τη βοήθεια του πυροβολικού. Η Ιταλική αεροπορία ήταν πάρα πολύ δύσκολο να εντοπίσει τις αμυντικές θέσεις των ελληνικών δυνάμεων επί της Πίνδου, καθώς αυτές ήταν πάρα πολύ καλά κρυμμένες και καμουφλαρισμένες. Το ορεινό έδαφος παρήχε άρτια κάλυψη και απόκρυψη στις ελληνικές δυνάμεις και μέχρι τις 3 Νοεμβρίου ήταν το η μέγιστη απόσταση που είχαν προελάσει. Από εκεί και έπειτα άρχισαν να φτάνουν μεραρχίες για ενισχύσεις από την Άρτα και από τα ελληνοβουλγαρικά σύνορα. Άρχισε να ενισχύεται το μέτωπο, σιγά σιγά και η επιστράτευση προχώρησε, γιατί πρέπει να πούμε ότι δεν είναι κάτι άμεσο. Οι επίστρατοι έπρεπε να συγκεντρωθούν, να τους δοθεί οπλισμός, ορχισμός, κάποια βασική εκπαίδευση και μετά να μεταβούν στο μέτωπο. Κρεμασμένοι όλοι πάνω σε τραμ και σε τρένα, ενθουσιασμένοι, ήθελαν να φτάσουν πρώτοι στη γραμμή του πολέμου και να πολεμήσουν για την ανεξαρτησία και την ελευθερία της χώρας μας. Από εκεί και πέρα ο ελληνικός στρατός προχώρησε σε ηρωικές μάχες, όπου μπόρεσε και έσπρωξε πίσω την Ιταλική επίθεση από όπου ξεκίνησε και μετά ετοιμάστηκε να απελευθερώσει τα εδάφη της Βορείας Υπήρου, όπου ζούσαν εκεί και ζουν ακόμα Έλληνες και ελληνικός πληθυσμός. Από εκεί και έπειτα όλοι γνωρίζουμε τα αποτελέσματα της ελληνικής επίθεσης, με πόσο ηρωισμό, το τι έγραφαν όλες οι φυλάδες της εποχής, ότι οι Έλληνες είναι αντάξει των προγόνων τους, ότι από εδώ και πέρα δεν θα λέμε ότι οι Έλληνες πολεμάνε σαν ήρωες, αλλά ότι οι ήρωες πολεμάνε σαν Έλληνες. Δώσαμε το ζωντανό παράδειγμα σε όλη την Ευρώπη, τους δείξαμε ότι με σωστό σχεδιασμό, με πίστη στο σκοπό και ηρωισμό μπορούμε να καταστήλουμε και να καταστρέψουμε τις δυνάμεις του φασισμού και του νασισμού. Αυτό είναι άλλη μια φορά ένα ιστορικό μάθημα για εμάς, καθώς φαίνεται πάλι ότι για άλλη μια φορά στην ιστορία ότι με την αποφασιστικότητά μας και αν είμαστε ενωμένοι σαν λαός μπορούμε να αντιμετωπίσουμε οποιοδήποτε εξωτερικό κίνδυνο ή επιβουλέα των εθνικών μας συμφερόντων και της εδαφικής μας ακεραιότητας. Πρέπει να υπάρχει πάντα σχεδιασμός, πρέπει να υπάρχουν πάντα άνθρωποι οι οποίοι είναι πρόθυμοι να παρατήσουν τις δουλειές τους και να πολεμήσουν για την ανεξαρτησία της χώρας και της πατρίδας. Για όσους επιβουλεύονται την εδαφική μας ακεραιότητα, βλέπουμε ότι η ελληνική γη είναι μια παντελώς αφιλόξενη γη για αυτούς. Όλοι ξέρουμε ότι μπροστά μας έχουμε από την Ανατολή το Αιγαίο πέλαγος, που είναι ένα πέλαγος που είναι πάρα πολύ δύσκολο να προσπελαστεί. Ξέρουμε ότι από τη Δύση έχουμε την Πίνδο, έχουμε τον ορεινό όγκο της Πίνδου. Είμαστε καλά οχυρωμένοι με μια τεράστια οροσειρά και ένα πέλαγο μπροστά μας με μικρονησίδες. Όλα αυτά, εάν εκμεταλλευτούν σωστά, εάν υπάρξει σχεδιασμός και στρατηγική, είναι βέβαιο ακόμη και να είμαστε λίγοι μπορούμε να πολεμήσουμε τους πολλούς. Έτσι μόνο με πίστη και αφοσίωση μπορούμε πάντα να είμαστε ελεύθεροι και περήφανοι για το ότι είμαστε Έλληνες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Θα τα ξαναπούμε. Γεια σας.